περιμένω. Η ουρά φτάνει μέχρι άνω κάτω τάπιγκο. Με πάμα. Και πρέπει σήμερα σου είναι καλά να προκινήσετε. Κάποια άλλη φορά δεν χανόμαστε. Εντάξει, θέλω να παρακαλέσω το Μεγαλόχαρη να δώσει στο Πασόκ τη φώτιση για τις δύσκολες μέρες που περνάμε, ως έφερε. Αλλά πάρα όχι και για όλους δύσκολες. Εσείς εκεί στη Βουλή μια χαρά τη βγάζετε. Δεν είναι με τους κόμμους μισθούς και εντάξει σε επιδόματα πεσιόν. Μην τι λέτε. Όχι, όχι, η αδελφή Ζαμπέτα ρωτάει πώς θα τα μέρη μας. Δεν ξέρετε τι. Οι πολιτικοί είναι όπως οι γυναίκες. Πρέπει να προσέχουν τις περιφέρειες τους. Τι καλά. Εσύ αυτό να το στείλουμε στην κόλαση να παγώνουν τα καζάνια. Θα πατερνάτε εσείς εδώ πάνω. Όπως και εσείς εκεί κάτι για κουτά κατσούκο αργαλιός που να σου καίει το καλό μου. Για τον κύριο μας λέει, έτσι το λέμε όταν είμαστε μόνοι μας. Αλλά δεν πρέπει κανένα μέτρο ασφαλείας, δεν φοβάστε τις κλέφτες που και εμείς έχουμε την προστασία της κυρίας. Του συγκεκριμένου κυρίου. Όχι, και απ' την άλλη έχετε αφήσει και τίποτε στους Έλληνες να τους κλέψουνε. Μέχρι και οι κλέφτες τι κάνανε. Χαρισωμένο, πέστε μου τώρα για το θαύμα. Μιλάμε για πολύ μεγάλο θαύμα, Υπουργέ μου. Καλά, μεγάλο. Δεν το λες, ας πούμε, και μεγάλο, μπροστά στο κόλπο το Ρωσίδι με την Ιγυρία, θα το πεις, ας πούμε, μικρό. Και θέλω να είναι γονά, γιατί η αδερφή υπομονή ήταν που πρωτομίλησε το άρωμα της Παναγιάς.